ότι εξέχει πολύ το ζαμπόν από το κοτόπουλο και σας είναι δύσκολο να το κόψετε, είναι προτιμότερο να κόψουμε το ζαμπόν εδώ για να φροντίσουμε να γίνει στο κέντρο η γέμιση. Εδώ και εδώ. Τέλεια. Αυτά πάνε. Και τώρα, θέλουμε να δώσουμε σημασία στο πώς θα τυλίξουμε το κοτόπουλο. Όπως βλέπεις εδώ πέρα, Διονύση, εδώ και τρυπίτες, αλλά δεν μας πειράζει, γιατί θα πανάρουμε. Αυτές τις τρυπίτες θα κλείσουμε. Αυτό που δεν θέλουμε είναι να είναι τελείως ανοιχτό το κοτόπουλο και δεν θέλουμε να πει εδώ μέσα το κοτόπουλο και μετά να τυλίξουμε. Γιατί δεν είναι μου. Οπότε τι κάνω, τυλίγω εδώ πέρα, εδώ, βλέπω που υπάρχουν κοινά και ουσιαστικά δεν αφήνω το κοτόπουλο να μπει στο κέντρο. Καταλαβαίνετε. Και γύρω-γύρω περισσότερο από αυτό που έχετε μας πειράζει, θα ψηθεί. Άμα εφάπτεται το κοτόπουλο στο λάδι μας θα μπορέσετε να ψηθεί. Άμα είναι στο κέντρο, μέσα στο τυρί και κολυμπάει στο τυρί, δεν μπορεί να ψηθεί. Οπότε ακριβώς το ίδιο πράγμα κάνω και εδώ. Τυλίγω εδώ, εδώ. Και εδώ πέρα βλέπεις, δεν πειράζει που πάει κοτόπουλο πάνω στο κοτόπουλο, γίνεται τέλειο. Και εδώ που είναι το πιο δύσκολο από όλα, δηλαδή έχει το πιο δύσκολο σχήμα αυτό το συνήθω, έτσι πως μου το άνοιξε ο βασάκος μου, πάλι θα βρω τρόπο εδώ να καλύψω το κοτόπουλο και να μην υπάρχει κοτόπουλο στη μέση. Το πιάσεις Πελεσάκο μου. Κατάλαβες τι πρέπει να προσέξουμε στον κοροϊδό. Ωραία, ευχαριστώ. Τι ξέρεις, ήταν πολύ δύσκολο να το δώσω αν το καταλάβει ο κόσμος. Μετά ήταν πολύ δύσκολο να το καταλάβουμε και μεταξύ μας. Και εγώ προσπαθώ να εξηγήσω, δηλαδή θέλει λίγο εμπειρία και δεν είναι μια βιαστική συνταγή, δεν είναι συνταγή που δεν κάνει σε ένα λεπτό και τελειώσει. Τώρα, εγώ το πρόβλημα είναι εδώ. Πάμε να βάλουμε τα στάδια της συνταγής που έχει αλεύρι, αυγά και φρυγανιά κρυμμένη ή φρέσκο ψωμί ή θα πω ένα πάνκο σήμερα. Τι είναι το πάνκο? Το καλύτερο όμως τι είναι? Είναι η ασιατική φρυγανιά, να πούμε έτσι. Εντάξει, ναι, είναι διαφορετική, είναι πιο λεπτή. Παίρνει πιο ξανθό χρώμα, ενώ άμα βάλουμε φρυγανιά κανονική, την κλασική, την ελληνική, υπάρχει περίπτωση να αλλάξει λίγο χρώμα στη δική μας και